Σήμερα κάνουμε κολοκυθόπιτα σπιτική χωρίς ζάχαρη. Ξέρει βλάχα να κάνει πίτσες. Είμαι και αλευρωμένη, έτοιμη για το ταψί μου. Χειροποίητη πεντανόστιμη χωρίς ζάχαρη κολοκυθόπιτα. Συστή μπουγάτσας. Πάντα μπουγάτσα, γιατί είμαστε και Θεσσαλονικές. Αφού σε ένα μπολ ετοιμάσεις τον μπουρέ κολοκύθας, ρίχνεις μέσα 4 αυγά. Πώς θα κάνεις τον μπουρέ? Θα κόψεις μια κολοκύθα σε κομμάτια, θα τα ψήσεις 40 με 50 λεπτά και θα τα απολυτοποιήσεις. Εκτός από τα αυγά θα ρίξεις και ένα κουτί Evaporelite, μπόλικη κανέλα τριμμένο μοσοκάριδο και γαρίφαλο, 3 γενναίες μεγάλες κουταλιές μέλι. Θα πατάξω τη ζάχαρη. Αυτό έχω βάλει στόχο για το 26, βάζεις και 4 κουταλιές αλεύρι και παρέα με τη διατροφολόγο μου την Ιωάννα τα χτυπάμε όλα πολύ καλά. Θα χρειαστούμε και ένα χειροποίητο φύλλο, το οποίο το ανοίγω ακριβώς εδώ μπροστά σας. Θα αποτελέσει και τη βάση της κολοκυθόπιτάς. Πώς θα το ανοίξεις θα δεις σε προηγούμενο βίντεο με την πρασόπιτα που σας έχω δείξει. Βάζουμε λοιπόν το ανοιγμένο φύλλο ως βάση της πίτας. Καλή νοικοκυρά, είναι δούλα και κυρά. Εντάξει, χιούμορ κάνω, μην το πάρετε στα σοβαρά. Αμέσως πετάμε τη γέμιση μέσα και διπλώνουμε πολύ καλά τα κρυανά για να δημιουργήσουμε την πιτούλα μας. Και η φανταστική μας κολοκυθόπιτα χωρίς ζάχαρη είναι πανέτοιμη. Ψήνουμε 40 λεπτά περίπου στους 180. Σταυρώνουμε, απαραίτητο συστατικό για να πάει καλά. Και καλή μας χρονιά! Και έχεις μπροστά σου την πιο νόστιμη, την πιο υγιεινή κολοκυθόπιτα. Ό,τι πιο κοντά σε μπουγάτσα μπορείς να φανταστείς. Θα γίνει στο υπογραφό το αγαπημένο σου υγιεινό σνακ για σένα και τα παιδιά σου. Γιατί η κολοκύθα είναι μια εξαιρετική τροφή που πρέπει οπωσδήποτε να εντάξει στο διαιτολόγιο σου. Ευχαριστώ την αγαπημένη μου διατροφολόγο Ιωάννα για την τέλεια συνταγή. Κάντε την και θα μας θυμηθείτε.